όχι δεν θυμάμαι, την κυρία Ρασιά, Ελληνοαμερικάνα γιατρός, η οποία συνέζησε πολλά χρόνια μαζί της και μετά βρήκε τον ιδεολογικό της πάρτνερ, ας το πούμε, την κυρία Σάντερ, Μαργαρίτα Σάντερ, η οποία ήταν δυναμική γυναίκα και τελείως με αμερικάνικη νοοτροπία, τελείως αμερικάνικη νοοτροπία. Τα παιδιά είχαν ζήσει τελείως αμερικάνικου τύπου ζωής, που σημαίνει ότι ήταν ευχαριστημένος. Ο πατέρας, όταν έγινε μεταπολίτευση, ζήτησε από τον κύριο Καραμαλή να επιστρέψει ο Ανδρέας στην Ελλάδα. Και με το Fulbright και με τη Ford για τη μελέτη των οικονομικών προβλημάτων που είχε η Ελλάδα μετά την Χούντα. Τότε ο Ανδρέας... Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα σε ευχόμαστε τις τοποθετήσεις σας, όμως το είπαμε και το ξαναλέμε, προσάρτηση και αποφυγή παρεξηγήσεων είναι καθαρά ερωτική δίκη, να μην κάνουμε αναλύσεις και τοποθετήσεις, να φτάσει στο σημείο του κατηγορητήριου. Συμφωνώ. Γιατί κατηγορείται σήμερα η κυρία Δήμητρα Λιάννη. Μα θα φτάσω ακόμα, έχουμε το γάμο. Είμαστε ακόμα στην Αμερική. Είμαστε ακόμα στην Ελλάδα και είναι άνθρωπος, δεν είναι ούτε καν υπουργός. Επίθυμε με τον καιρό να γίνει υπουργός. Και μετά υφυπουργός και υπουργός της Προεδρίας της τότε κυβερνήσεως Παπανδρέου. Τα έχει γράψει όμως, κύριε Πρόεδρε, η ιστορία αυτά, είναι πολύ γνωστά. Όταν έγινε υπουργός και πάμε στο Χέρφιλ, εκεί που γνωρίσατε την κυρία Δήμητρα Λιάννη Παπανδρέου. Θα καταλήξουμε εκεί, ακριβώς εκεί θα καταλήξω. Κάποια ώρα επειράχθηκε η υγεία του και αναγκάστηκε να πάει στην Αγγλία, να κάνει εγχείρηση. Εκεί αρχίζει το ειδήλιο, αν θέλετε να ξέρετε. Μάλιστα. Σε μια κατάσταση που ο άνθρωπος ήταν σε μια κατάσταση, μπορώ να πω, μισός. Όταν λέω μισός, δεν μπορεί ούτε πνευματικός να αντιδράσει τόσο πολύ καλά, ούτε και βιολογικός να είναι τόσο αποδοτικός σαν πολιτικός όπως ήταν πριν. Αν θυμάστε, ήταν δυναμικός, μιλούσε δυναμικά, ήταν καταπληκτικός. Και βρέθηκε μία γυναίκα η οποία κατά εμέ οθήθη από παρέας του Ανδρέα για να γίνει όργανο μικρών τυχοδιοκτικών καταστάσεων. Έκανε και μία σειρά και είναι γνωστό αυτό, απόπειρες. Σεβόμαστε τη μνήμη του Ανδρέα Παπανδρέου και του αδελφού σας, του μεγάλου πολιτικού. Ακριβώς. Να μπούμε συμφωνούμε, και να περάσουμε αμέσως σε αυτό το ερωτικό κατηγορητήριο, παρακαλώ. Αρχίζει ο άνθρωπος και αλλάζει τη συμπεριφορά του. Μάλιστα. Ένας ασθενής, ένας άνθρωπος, μπορώ να πω, χαμηλωμένης ενέργειας, μπαίνει στην πολιτική πιέζοντας από το περιβάλλον της Μιμής. Κυρίας Μιμή. Η οποία αφού απέσπασε την υπόσχεση γάμου, όχι μόνο δεν κάθισε σαν συμπαράσταση, σαν φίλος της ζωής της, αλλά επέτυσε και γάμο. Μάλιστα. Και αναγκάστηκε και παντρεύτηκε. Αναγκάστηκε μάλλον να κάνει το γάμο, διότι δεν ήταν ο γάμος τον εκμεταλλεύτηκε. Απόλυτα. Μάλιστα. Προχωρείτε στο κατηγορητήριο, παρακαλώ, στο ερωτικό κατηγορητήριο όμως θα ήθελα να εστιάσετε. Γνωρίζουμε βεβαίως ότι ο Ανδρέας Παπανδρέου αγνόησε μερικές πτυχές της ζωής της κυρίας. Πάντοτε όταν παντρεύονται κάποιον πρέπει να ξέρει κανείς ένα ιστορικό παρελθόν. Το ιστορικό παρελθόν αρχίζουμε από κάποια χαρτιά που έχουμε μπροστά μας. Ένα από αυτά είναι η τελευταία της αυριανής, και ξεκινάω από την αυριανή, ημερομηνίας παρακαλώ, 27 Σεπτεμβρίου του 1995. Αν θέλετε δείξτε το στην κάμερα παρακαλώ. Να η αποκάλυψη. Κρατήστε το εκεί να εστιάσει η κάμερα παρακαλώ. Της αυριανής 27, είπαμε 27, με συγχωρείτε, 27 Σεπτεμβρίου του 1995. Είναι λίγο πιο ψηλά παρακαλώ για να πιάσει η κάμερα. Αμαρτωλών παρελθόν της Μιμής. Πιο ψηλά αν θέλετε να το δει η κάμερα πάλι, αν θέλετε. Σε μια στάση πιάνοντας παρακαλώ, στην κάμερα κύριε Πρόεδρε να το δουν οι τηλεθεατές και οι ένοχοι, γιατί θα βγει και τιμιγορία.
Παρακαλώ. Όχι, δεν είναι αυτή η φωτογραφία η πραγματική. Αυτή είναι η φωτογραφία από το βιβλίο που είναι αυτό. Ορίστε και η απόδειξη. Η αλλαγή στηρίζει τη Λιάννη. Αυτή είναι η απόδειξη. Αυτό το βιβλίο έχει την πραγματική φωτογραφία που είναι μισή εδώ. Αυτά είναι πιστήρια των ερωτικών εγκλημάτων της κυρίας Δήμητρα Λιάννη. Και τα καταθέτετε στο ερωτοδικείο. Τα καταθέτω στο ερωτοδικείο. Ξαναδείξτε παρακαλώ στην κάμερα για τους τηλεθεατές και για τους ενόρκους. Ορίστε και αυτό το βιβλίο, το οποίο έγραψε ο κύριος Καραθαφέρης με πολλές φωτογραφίες μέσα. Μπορώ να πω πολύ τολμηρές φωτογραφίες. Όχι μόνο γυμνές, αλλά και... Έχετε κάποιες φωτογραφίες να δούμε στην κάμερα? Και βλέπετε εδώ, αν έχετε την καλοσύνη, κυρία Πρόεδρο, αν θέλετε, ρίξτε μια ματιά και αν νομίζετε ότι υπάρχει κάποια φωτογραφία ή κάποιος θέλει να τη δει προσωρινά. Δεν θα ήθελα να κατηγορηθώ ότι προβοκάρω τη διαδικασία, όχι, κύριε καθόλου. Πρόεδρε. Να δουν τις φωτογραφίες, να πάρουν μια γεύση περί του ποιόν, το οποίο πολιόρκησε έναν άρρωστο πρωθυπουργό και τον εκμεταλλεύτηκαν μέχρι την τελευταία. Ήταν ο θείος πρέσβης, ο εξάδελφος διαφωτιστής και του Πασόκ, η μαμά με τα ωραία φαγάκια. Δηλαδή η οικογένεια Λιάννη εξετράτευσε, η φίλη της Λιάννης, μια κυρία Ρούλα, δεν ξέρω ποια είναι η κυρία Ρούλα, από την Ολυμπιακή. Δηλαδή υπήρχε μια εκστρατεία ανθρώπων που πολιόρκησαν συστηματικά τον Ανδρέα, τον εξασθενισμένο Ανδρέα, τον Ανδρέα ο οποίος δεν είχε πλέον τη δύναμη και την ζωτικότητα που είχε πριν από την εγχείρησή του. Αυτό θέλω να πω. Δηλαδή καταγγέλλετε την αυλή της Εκάλης, κύριε Πρόεδρε. Σαφώς. Μάλιστα. Να ξαναδούμε παρακαλώ το πιστήριο που μας έχει προσκομίσει ο ερωτικός κατήγορος. Την εφημερίδα παρακαλώ, κύριε Παπανδρέου, στην κάμερα μπροστά. Και δεν φτάνει και μόνο αυτό, υπάρχει και ένα δεύτερο βιβλίο και μια εξώφυλλο μάλλον. Παρακαλώ, δείξτε το στην κάμερα, κύριε Παπανδρέου. Η γλυκιά, υπάρχει ο τίτλος αυτός μπροστά. Η γλυκιά ζωή της Δήμητρας. Και από πίσω ένα τριολέ. Το τριολέ πρέπει να έχει ένα zoom, να το δει το τριολέ. Ερωτικότατο τριολέ, γι' αυτό και θα επειδή είναι ερωτικό. Και το τριολέ. Ολέ. Αναγνωρίζουμε, για να δούμε. Τη Λιολιό, την υπάλληλο της Ολυμπιακής εδώ. Τι είναι, για να μας εξηγήσετε τι είναι, γιατί δεν είναι καθαρή φωτογραφία. Με δύο λόγια. Ναι, παρακαλώ. Η οικογένεια Λιάννη, ολόκληρη η οικογένεια Λιάννη, οργανώθηκε για να εκμεταλλευτούν τον άρρωστο Ανδρέα Παπανδρέου. Κυρίες και κύριοι, το ερώτημα σήμερα, τον τριμήτατο ερωτικό κατηγορό του ερωτικού μας κατηγόρου, του κυρίου Γεωργίου Παπανδρέου, ο οποίος έφερε στοιχεία, τα οποία βιβλία, εφημερίδες και πρωτοσέλιδα. Αν θέλετε και λεπτομέρειες. Και από τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Γιώργιο Καρατζεφέρη. Τι άλλο έντυπο υλικό έχετε και άλλα αποδεικτικά στοιχεία? Αυτά είναι μετά. Μετά θα τα δείξουμε. Δείξτε την εφημερίδα πάλι, παρακαλώ, για τους ενόρκους και για τους τηλεθεατές μας. Αυτό είναι το, είπαμε, επαναλαμβάνω την ημερομηνία. Ναι. 27 Σεπτεμβρίου. Ανοίξτε την εφημερίδα να δούμε τους τίτλους. 1995. Ναι. Αποκάλυψη... Και από εδώ, με συγχωρείτε, κοιτάξτε το πρόσωπο του Ανδρέα Παπανδρέου, πόσο κατεβλημένος είναι αυτός ο άνθρωπος. Αν έχετε την καλοσύνη να το ζουμάρετε λιγάκι, να δείτε η κατάπτωση αυτού του ανθρώπου. Δεν ήταν ο Ανδρέας Παπανδρέου. Κύριε Πρόεδρε, σας παρακαλούμε, σεβόμαστε την μνήμη. Θέλω να πω, ήταν ένας μισός Ανδρέας Παπανδρέου μετά την εγχείρηση. Την ιστορική μνήμη του Ανδρέα Παπανδρέου. Ο οποίος ελατρεύει από το λαό, αγωνίστηκε για το λαό. Και μπροστά όμως να δείξετε και πάλι τι γράφει η εφημερίδα, παρακαλώ. Ανοίξτε να δείξετε, εδώ μπροστά ανοίξτε. Αποκάλυψη τώρα, κυρίες και κύριοι, στο ερωτοδικείο. Και το ερώτημα που θέτουμε, και μπορείτε εσείς να απαντήσετε στο τηλέφωνο που βλέπετε στις οθόνες σας. Δήμητρα Λιάννη, εύθυμη χήρα, σύμβολο του σεξ, μοιραία γυναίκα, υποψήφια ανήφη ή επίδοξος συγγραφέας. Και εκβιάστρια πολιτικών καταστάσεων.
προσθέτω. Μην δικάζετε πριν αποφασίσει το σώμα, κύριε Πρόεδρε. Ακριβώς. Παρακαλώ, δεν σας έχει δοθεί ο λόγος, κύριε Ευαγγελόπουλε. Να επαναλάβουμε το ερώτημα για το σεβαστό τηλεοπτικό ακροατήριο. Μπορείτε να συμμετέχετε στο τηλέφωνο που βλέπετε στις οθόνες σας. Δήμητρα Λιάννη, εύθυμη χήρα, μοιραία γυναίκα, σύμβολο του σεξ ή, αν θέλετε, υποψήφια, επίδοξος συγγραφέα. Μπορείτε να συμμετέχετε κι εσείς σε αυτή την ερωτική διαδικασία. Αμέσως θα ήθελα να περάσω στον πατέρα Κατινά. Τις πρώτες απόψεις σας, πάτερ, πώς βλέπετε αυτή τη δίκη ερήμην της κατηγορουμένης? Κοιτάξτε, η λέξη ερήμην ισχύει για όλο τον ελληνικό λαό, ο οποίος πολλές φορές καταδικάζεται ερήμην. Οι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται ψηλά πρέπει να δέχονται σε ένα δημοκρατικό καθεστώς και την καλοπροαίρετη κριτική. Μάλιστα. Επομένως, πού το πρόβλημα? Πιστεύετε ότι απόψε καλοπροαίρετα κρίνουμε? Εγώ πάντα το πιστεύω. Ότι... Γιατί θα κατηγορηθούμε προφανώς. Πάντα πιστεύω ότι κρίνεται καλοπροαίρετα. Άσχετα αν ορισμένοι τα παραποιούν, τα μεγενθύνουν για πολλούς λόγους, για να μειώσουν προφανώς το κύρος το δικό σας, το οποίο με κανένα μέσο δεν μειώνεται. Μάλιστα. Εγώ θα ήθελα να μου πείτε ποια είναι η θέση της Εκκλησίας σχετικά με όσα έχουν γραφτεί για την αυλή των θαυμάτων, για αστρολόγους, προφήτες, μάγους, εξορκιστές. Ναι. Και η κυρία Μιμή από την άλλη έχει δηλώσει πιστή. Από τη μία προσήλωση στο Θείο και από την άλλη προσήλωση στη μαγεία. Πώς συμπορεύονται αυτά τα δύο? Κοιτάξτε, στο περιβάλλον εκεί, επάνω, υπήρχαν ενεργεία κληρικοί. Προτού συνεχίσετε να πούμε ότι μέχρι χθες οι ειδήσεις, και θα παρακολούθησαν και οι τηλεθετές μας, οι οποίοι έχουν ενημερωθεί, όλα τα δελτία ειδήσεων λέγανε για μαγείες, μαύρες μαγείες, τελετές βουντού στην Εκάλη και... Είναι τυχαία όλα αυτά, πάτερ? Μαζί της ήταν και τα είδανε. Σας παρακαλώ, κύριε Ευαγγελόπουλε, θα σας δοθεί, μην διακόπτετε τη διαδικασία. Συνεχίστε, πάτερ. Καταρχήν είναι σε όλους γνωστό ότι υπήρχαν και μάγοι και κληρικοί και δεν ξέρω, ένα περιβάλλον που δεν μπορούσε να βγει προς τα έξω με κανένα κύρος. Και είναι και αντίθετο προς τη γραμμή του χριστιανισμού. Ή στο Χριστό θα πιστεύεις ή στα μάγια. Και τα δύο δεν γίνονται. Δεν συμπορεύονται αυτά τα δύο πράγματα ποτέ. Η κυρία Δημητραλιάννη φαίνεται ότι είναι πολύ πρακτική, είχε εναλλακτικές λύσεις. Απ' τη μία τα θεία, απ' την άλλη τα μάγια, τα ξόρκια. Οι εφημερίδες έγραψαν ότι ο μάγος είχε άδοξο τέλος, ξυλοφορτώθηκε. Ναι, αλλά στην αυλή της Εκάλης ήσαν και ιερείς. Αυτό το είπα και εγώ. Ο πατήρ Τιμόθεος. Ναι, και ο οποίος ακολουθούσε μέχρι το τέλος. Τώρα έχει χαθεί από το προσκήνιο. Μια παρέμβαση τώρα κάνω. Όχι, καμία παρέμβαση, παρακαλώ. Θα σας δίνεται ο λόγος από την έδρα. Παρακαλώ πάρα πολύ. Καμία παρέμβαση. Όχι, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ακόμα δεν έχουνε. Μιλάει ο πάτερ Κατινάς. Μετά θα δοθεί ο λόγος στους ενόρκους. Συνεχίστε, πάτερ. Λοιπόν, γιατί την κατηγορείτε εσείς? Εγώ. Μάλιστα. Υπάρχει κατηγορητήριο? Υπάρχει από τη μεριά μου. Τα γεγονότα μιλάνε, δεν μιλάω εγώ για συγκεκριμένους ανθρώπους. Στην προκειμένη όμως περίπτωση ο θάνατος του Ανδρέα και της αείμνης της Βουγιουκλάκη επέφεραν και το θάνατο της αγάπης, της αγνής αγάπης και του αισθήματος, διότι αποκάλυψαν επιμελώς κρυμμένες υπόγειες θελήσεις. Κάτι που... Τι υπονοείτε, πάτερ? Ο Παπανδρέου ήταν παντρεμένη με τον Παρακαλώ, κύριε Ευαγγελόπουλε. Είχε φίλο το Σπυρόπουλο, έχει διαφορά μεγάλη. Κύριε Ευαγγελόπουλε. Μπορεί να συζητήσει. Μην διακόπτετε, σας παρακαλώ. Σεβαστείτε τουλάχιστον το ράσο, αν μη τι άλλο. Λοιπόν, από ό,τι γράφτηκε στις εφημερίδες, αλλά είναι γνωστό σε όλους, πληροφορούμε ότι δεν υπήρχε καν πένθος.
δεν μπορεί ένα ηγέτη κατοπλίστων και για τους εχθρούς του ακόμα που ήταν χαρισματικός. Έτσι τόσο εύκολα πεθαίνει ένας γάμος, ας πούμε, μια σχέση. Έχουμε επομένως, χάνεται η αγάπη. Έχει ημερομηνία λήξης ή πίσω από κάποια υποτιθέμενη αγάπη, ας πούμε, κρύβονται πλαστικά αισθήματα και αποσκοπείται κάποιος ρόλος και κάποιο όφελος. Εκεί οδηγούν τα πράγματα. Η υπεράσπιση της, ο εθνικός μας στάρ, θα λέγαμε αυτόκλητη υπεράσπιση, ο εθνικός μας στάρ, ο κύριος Ανδρέας Ευαγγελόπουλος. Κύριε Ευαγγελόπουλε, συνεχίστε παρακαλώ την υπεράσπιση της απολυπωμένης στην τοποθέτησή σας. Πιστεύω ότι κατηγορείται μια γυναίκα η οποία... Πιο ψηλά τη φωτογραφία παρακαλώ. Κατηγορείται μια γυναίκα η οποία... Γιατί έχετε φέρει τη φωτογραφία, είναι αυτόγραφο της κυρίας Δήμητρας Λιάννη. Δεν έχει σημασία αυτό. Λοιπόν, δεν έχω ανάγκη από αυτόγραφο. Να μας το αποκαλύψετε. Κατηγορούμε σήμερα μια γυναίκα την οποία πήρε έναν άνθρωπο 10 χρόνια πριν, τον οποίο όλοι οι υπουργοί είπαν ότι πιο παρατημένο άνθρωπο οικογενειακά και υγεία δεν είχαν γνωρίσει ποτέ. Αφιέρωσε 10 χρόνια από τη ζωή της. Θα ήθελα να σεβαστείτε τη μνήμη του Ανδρέα Παπανδρέου, παρακαλώ, ενός μεγάλου πολιτικού ηγέτη. Τον πήρε στα χέρια της και 10 ολόκληρα χρόνια, χωρίς να με ενδιαφέρει εμένα το κίνητρό της, εστάθη δίπλα του και εγώ το παίρνω σαν νοσοκόμα. Δεν το παίρνω ούτε σαν σύντροφο ούτε σαν τίποτα. Δεν έχει δώσει κανένα δικαίωμα 10 ολόκληρα χρόνια. Δεν έχει δώσει κανένα σεξουαλικό δικαίωμα αυτά τα 10 ολόκληρα χρόνια που έζησε αυτός ο μεγάλος ηγέτης. Μα τι λέτε, δεν έχει γίνει δικαίωμα. Η κυρία είχε δηλώσει ότι έκλεισε ως γυναίκα. Στη συνέχεια παρουσιάστηκε ως βαρυπενθούσα χήρα. Μετά ως ερωτευμένη. Και σήμερα γράφεται από τις εφημερίδες ότι είναι έγκυος. Είναι έτοιμη. Όχι, δεν είναι καθόλου έγκυος. Και είναι ψέμα τώρα αυτά. Το γνωρίζω πάρα πολύ καλά εγώ και σας μήπως είναι ο λίγον έγκυος. Καθόλου, κυρία Μιχαλονάκου. Η κυρία Παπανδρέου δεν έχει καμία σχέση με τον Κώστα Σπυρόπουλο, αλλά και να έχει σχέση, νομίζω ότι κανένας δεν κλείνει τη ζωή του. Πού τα ξέρετε εσείς, κύριε Ευαγγελόπουλο, έχετε επισκεφτεί την κλείνει τη ζωή του. Την έχετε εξετάσει. Μια γυναίκα 43 χρονών δεν μπορεί να κλείσει τη ζωή της για έναν αείμνηστο τόσο μεγάλο άντρα, έστω και αν ήταν ο μεγάλος Ανδρέας Παπανδρέου. Έχει το δικαίωμα να ζήσει όπως όλος ο κόσμος. Είστε δηλαδή υπέρ του δεσμού με τον ηθοποιό Κώστα Σπυρόπουλο και σύντροφο της αξέχαστης Αλίκης Βουγιουκλάκη? Δεν το θεωρώ σύντροφο της κυρίας Βουγιουκλάκη, γιατί δεν είχε παντρευτεί τον κύριο Σπυρόπουλο. Πρώτον. Και δεύτερον, δεν είμαι υπέρ, διότι θα μπορούσε η κυρία Παπανδρέου με το όνομα που έχει να τα είχε φτιάξει και να είχε παντρευτεί κάποιον πολύ μεγάλο ξένο ηθοποιό ή κάποιο πολύ μεγάλο πολιτικό πρόσωπο. Και όχι, αν είναι αλήθεια, να δει τόσο χαμηλά. Δεν νομίζω ότι βλέπει τόσο χαμηλά αυτή η γυναίκα. Τώρα πια που έχει βγει από το τούνελ της φτώχειας και της δυστυχίας. Μα είχε δηλώσει δεν έκανε καμία δήλωση. ότι έκλεισε ως γυναίκα και από μία αφίσα ερωτεύτηκε τον Ανδρέα Παπανδρέου. Όλοι όταν πονάμε και έχουμε ένα πένθος δηλώνουμε ότι έχει κλείσει η ζωή μας. Όμως ο χρόνος που είναι γιατρός θεραπεύει τις πληγές μας. Το δήλωσε πριν το πένθος, δεν το δήλωσε μετά το πένθος. Τώρα ξαφνικά άνοιξε, μπράβο της. Αφού μπορείς να ανοίξει ψυχούλα της. Ερωτεύτηκε δηλαδή. Μπράβο της αν ερωτεύτηκε. Αλλά έκανε. Είναι νέα γυναίκα και ωραία. Παρακαλώ ο κύριος Μαρίνος από τους Ενόρκους να τοποθετηθεί. Να σηκωθείτε όρθιος, κύριε Μαρίνο, παρακαλώ. Κυρία Πρόεδρος, καταρχήν εδώ πέρα Είστε εντάξει, το μικρόφωνο σας. Εγώ πιστεύω ότι απόψε δικάζεται ο έρωτας, η αγάπη. Πιστεύω ότι η κυρία Δήμητρα Παπανδρέου ερωτεύθηκε τον αείμνηστο πρόεδρο, συν το ότι μπορεί να έπασχε... Εμείς τη φταίγαμε, εμείς ως λαός τη φταίγαμε. Κοιτάξτε να δείτε, τόσοι και τόσοι αγαπάνε παράνομα. Νομίζω ήταν μια καινούργια αρχή στην πολιτική. Νόμιμα. Μια καινούργια αρχή αυτό που έκανε ο Ανδρέας Παπανδρέου και η Δήμητρα. Για τις φωτογραφίες της, γυμνές φωτογραφίες της κυρίας... Για τις φωτογραφίες έχω να πω ότι μπορούσε οποιοσδήποτε να βγει γυμνός, γιατί το γυμνό είναι ωραίο. Εσύ έχετε κάνει γυμνός φωτογράφηση. Βέβαια. Το ωραίο γυμνό, λέει ο κύριος κατήγορος, είναι ωραίο. Που σημαίνει ότι το γυμνό της κυρίας Δήμητρας Λιάννη δεν ήταν ωραίο. Όχι τόσο. Όχι. Ήταν αντιαισθητικό, τι υπονοείτε? Ή προκλητικό, τι υπονοείτε? Προκλητικότατο, οπωσδήποτε. Και αντιαισθητικό παράλληλα. Έχω να προσθέσω κάτι. Παρακαλώ, να προσθέσετε βεβαίως. Ότι εγώ επιμένω ότι
όπως λέτε, ο έρωτας δεν κοιτάει ηλικίες. Συμφωνώ. Αλλά όταν ο έρωτας είναι το όργανο εκμεταλλεύσεως ολοκλήρους μιας οικογενείας και ορισμένων φίλων, τότε δεν λέγεται έρωτας. Πώς λέγεται, πώς θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε? Εκμετάλλευση. Στην κυρία Κουφοπούλου, από τους ενόρκους, να τοποθετηθείτε κι εσείς ως καλλιτέχνης και ως γυναίκα, κυρία Κουφοπούλου. Θα ήθελα να πω για την κυρία Δήμητρα Λιάννη ότι είναι μια πολύ ωραία γυναίκα, αλλά πολύ φιλόδοξη. Αυτό που ήθελε το πέτυχε. Φέρθηκε ωραία στον κύριο Παπανδρέου. Δεν μπορεί κανείς να το αμφισβητήσει. Τώρα βέβαια έπρεπε κάπου να κρατήσει τη θέση της Αχύρα. Δεν έπρεπε τόσο γρήγορα να ξεχαστεί ο Παπανδρέου. Δεν το παραδέχομαι αυτό καθόλου. Γιατί όταν αγαπάμε έναν άνθρωπο περνάμε μια μεγάλη τρικυμία και αυτή η τρικυμία δεν πρέπει δηλαδή να ξεπεραστεί με το χρόνο. Όχι σε ένα μήνα μέσα και σε 2 να κάνουμε σχέση. Τώρα για τον κύριο Σπυρόπουλο και για τη Λιάννη, αν είναι σε ενδιαφέρουσα, εγώ είμαι υπέρ των παιδιών και δεν πρέπει να κάνει κάποια άβλωση και να προχωρήσει να κάνει το παιδί και να μην κάνει, να ολοκληρωθεί σαν γυναίκα. Για να δούμε τι λέμε. Κάνω πρόταση να τους βαφτίσω και το παιδί εγώ. Πολύ ωραία. Αν είναι αλήθεια. Να και ο κουμπάρος, ο εθνικός μας στάρ. Για να πάμε στα δελτία ειδήσεων που χθες ήταν το κυρίαρχο θέμα και ο Κώστας Σπυρόπουλος έκανε τις δικές του διαψεύσεις. Για να δούμε τι λέει. Όταν είχαν αρχίσει να κυκλοφορούν για πρώτη φορά φήμες για το ειδήλιό του με τη Δήμητρα Λιάννη, ο Κώστας Σπυρόπουλος τις είχε διαψεύσει με οργή. Τώρα, μήνες μετά, και ενώ τα σενάρια έχουν φουντώσει, ο ηθοποιός σε νέα συνέντευξή του στα Νέα μιλά και πάλι για αθλειότητες και λασπολογία. Αποφεύγει όμως επιμελώς να διαψεύσει ότι έχει σχέση με τη χείρα του ιδρυτή του Πασόκ. Και από το περιβάλλον της Δήμητρας όμως υπήρχε απόψε αντίδραση. Όλα όσα αναφέρονται στη σχέση με τον Κώστα Σπυρόπουλο είναι αθλειότητες, λένε, που στόχο έχουν να πλήξουν την ίδια και τη μνήμη του Ανδρέα Παπανδρέου. Η Δήμητρα δεν θα ασχοληθεί άλλο με όσα κατά καιρούς βλέπουν το φως της δημοσιότητας. Παρ' όλα αυτά, πάντως, και το περιβάλλον της Δήμητρας δεν διαψεύδει τη σχέση με τον Κώστα Σπυρόπουλο. Από την πλευρά του, ο ηθοποιός μοιάζει αγανακτισμένος για όσα ακούγονται και γράφονται για τον ίδιο, ότι πιέζει τη Δήμητρα να επισημοποιήσουν το δεσμό τους αμέσως μετά το μνημόσυνο του Ανδρέα Παπανδρέου. Και φαίνεται να μην μπορεί να συγκρατήσει την οργή του όταν ακούει τις φήμες περί εγκυμοσύνης της χείρας του ιδρυτή του Πασόκ. Όλα αυτά, λέει, είναι λασπολογία εμετική που, αν και δεν αξίζει διάψευσης, γιατί πρόκειται για πασιφανές ψεύδος, δεν πρέπει να περάσει και έτσι. Ο Κώστας Σπυρόπουλος υποστηρίζει ότι δεν έχει κατασταθεί στη βίλα της οδού Αγράπελης, όπως επιμένουν οι φήμες, ότι δεν πιέζει τη Δήμητρα Παπανδρέου να επισημοποιήσουν τις σχέσεις τους και πολύ περισσότερο ότι δεν προγραμματίζει γάμο. Παράλληλα, αρνείται ότι γράφει σενάριο για σύριαλ όπως διαδίδεται. Είναι όλα κακόπιστα, λέει, που αναπαράγονται για λόγους συμφέροντος και ακροαματικότητας. Έξαλλος γίνεται όταν μιλά για τις φήμες που τον θέλουν να επισημοποιεί τη σχέση του με τη Δήμητρα πριν από το ετήσιο μνημόσυνο της Αλίκης Βουγιουκλάκη. Τις χαρακτηρίζει αθλειότητες και τις αποδίδει στην πρωτοβουλία του να οργανώσει ένα φεστιβάλ αφιέρωμα στην Αλίκη και στο έργο της που θα πραγματοποιηθεί το Σεπτέμβριο στο Παρίσι με παράλληλη προβολή ταινιών της. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο με ειδοποιούν από το κοντρόλ ότι έρχεται αντιπροσωπεία του fan club της κυρίας Δήμητρας Λιάννη. Προσέρχεται ο Μάρτης υπεράσπισης. Παρακαλώ να περάσει ο κύριος. Παρακαλώ να περάσει. Ο Μάρτης υπεράσπισης. Άσε τη στρέψη τώρα. Εγώ ήρθα για να υπερασπίσω την κυρία Δήμητρα Λιάννη Παπανδρέου. Σας παρακαλώ αυτή τη να καταθέσω. Σας στέφει ο ελληνικός λαός. Σήμερα 30 Μαΐου το 1997 είσαστε ο εθνικός στάρ της Ελλάδος. Παρακαλώ, χειροκροτήστε τον. Με έστρεψε ο λαός, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Βγήκα από το λαό. Αγαπητέ μου, αυτά για σας είναι από τις παντρεμένες, τις ανήπαντρες και όλο τον κόσμο. Τη security να περιμένει έξω, παρακαλώ. Εγώ πάω να τα ψούξω για την επιτυχία σου. Ευχαριστώ. Παρακαλώ, καθίστε. Παρακαλώ, καθίστε. Την κυρία Πρόεδρο μου. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ, τα εθνικά πόδια, ο μίστερ εθνικά πόδια είναι εδώ και ερωτικά συμπλέγματα, κυρίες και κύριοι, στο ερωτοδικείο. Καθίστε, παρακαλώ. Τι είναι αυτά που βάζετε εκεί στο εδόλιο? Αποθέτω στη Δήμητρα Λιάννη, την κυρία Παπανδρέου, σαν υπεράσπιση και λέω, σ' αγαπώ. Στην κάμερα, παρακαλώ, στην κάμερα, περάστε. Στην κάμερα. Κυρία Δήμητρα Λιάννη Παπανδρέου. Σ' αγαπώ. Γιώργος Σταυρόπουλος, Εθνικό Στάρ 97. Για πάντα υπερασπιστή σας.
το σκίτσο της Λιάννη. Μοιραία γυναίκα. Γυναίκα! Γυναίκα που θα γράψει ιστορία. Πολιτικός. Η Εβίτα Περών της Ελλάδος! Χειροκρότημα, παρακαλώ. Χειροκρότημα. Καθίστε, παρακαλώ. Ανήκετε στο φαν κλαμπ της κυρίας Δήμητρας Λιάννη. Ήρθα να υπερασπίσω την κυρία Λιάννη με όση δύναμη έχω στην ψυχή μου. Η κυρία Λιάννη έχει πολλά κοινά σημεία με μένα. Δηλαδή, ποια είναι τα ταυτόσιμα στοιχεία που έχετε με την κυρία? Τα πέρα από τα ωραία πόδια, εννοείται. Όχι, τον τίτλο του Εθνικού Στάρ που πήρα σήμερα. Μάλιστα. Η κυρία Δήμητρα Λιάννη Παπαντρέου είναι η εθνική γυναίκα που θα γράψει η ιστορία μας. Είναι η γυναίκα που θα δοξάσει την Ελλάδα και θα μείνει για πάντα στην ιστορία. Είπατε κι άλλα ταυτόσιμα στοιχεία, ποια είναι? Η Δήμητρα Λιάννη, η γυναίκα που αγάπησε. Η Δήμητρα Λιάννη που έδωσε όλο της τον εαυτό για έναν άντρα. Για έναν άντρα που λάτρεψε. Τον Ανδρέα Παπανδρέου, τον ηγέτη της Ελλάδος. Δήμητρα, έκανες το παν. Έμεινες ξάγρυπνη, ατιμέλητη. Χωρίς τίποτα να σε νοιάζει, μόνο για την υγεία και για τη ζωή αυτού που αγάπησες. Του αείμνης του Ανδρέα Παπανδρέου. Έμεινες πιστή. Σε θαυμάζω, Δήμητρα. Θα είμαι πάντα κοντά σου. Τι δεν έκανες, Δήμητρα, για να κερδίσεις τη μάχη για τη ζωή του αγαπημένου σου, του άντρα σου, του ηγέτη μας, του Ανδρέα Παπανδρέου. Δήμητρα, σε βρήκε η μεγάλη μπόρα, το μεγάλο κακό. Δήμητρα, κι εγώ φορέσα μαύρο, όπως και εσύ μαυροφορεμένη γυρίζεις παντού, Δήμητρα, πια. Δεν σε νοιάζουν οι δημόσιες εμφανίσεις, Δήμητρα. Δεν σε νοιάζουν οι συνεντεύξεις πια. Οι μόνες εμφανίσεις, Δήμητρα Λιάννη Παπαντρέου, είναι το κημητήριο που κοιμάται πια για πάντα ο μεγάλος μας ηγέτης, ο μεγάλος μας Ανδρέας Παπανδρέου. Εκεί μόνο σε συναντούμε, θλιμμένοι, πονεμένοι. Μόνο πόνο και μαύρα κρέβια σκεπάζουν το κορμί σου, Δήμητρα. Δήμητρα, όλοι είμαστε μαζί σου. Δήμητρα, σε κατηγορούν, σε συκοφαντούν. Δήμητρα, λένε για σένα πολλά. Διασύρουν το όνομά σου το έδοξο. Δήμητρα, καλύτερα να σε λυπούνται. Καλύτερα να σε ζηλεύουν παρά να σε λυπούνται, Δήμητρα. Όχι, Δήμητρα. Εσύ δόξασες την Ελλάδα, Δήμητρα. Όχι, Δήμητρα. Μην ξεχνάς, μεγάλη Δήμητρα, ότι είσαι η μοναδική που είσαι η Εβίτα Περών της Ελλάδος. Θα σε γράψει ιστορία με χρυσά γράμματα, Δήμητρα. Αυτό φτάνει. Εγώ θα είμαι πάντα μαζί σου, μαχόμενος, σαν εθνικό στάρ που εστέφθη σήμερα πια επίσημα εδώ στην εκπομπή, που εστέφθη από το λαό. Θα είμαι πάντα κοντά σου. Όποτε θέλεις, αν βάλεις υποψηφιότητα, θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Μην με ξεχνάς, Δήμητρα. Ο εθνικός στάρ το 97, Γιώργος Σταυρόπουλος. Τι άλλο μπορώ να πω για σένα? Χειροκρότημα, παρακαλώ. Μόνο ύμνους, Δήμητρα. Μπερδέψατε το ερωτοδικείο με την αρχαία Επίδαυρο, με το θέατρο της αρχαίας Επιδαύρου. Παρακαλώ, ο κύριος κατήγορος να παρέμβει σε αυτό το σημείο. Μια διόρθωση. Η Εβίτα Περών υπήρξε χορεύτρια, αν ξέρετε. Είχε και αυτή το δικό της παρελθόν, αλλά ήταν μια πραγματική δυναμική γυναίκα. Σήκωσε το λαό της Αργεντινής και αποσοβίστη η έξοδος του Περών, δηλαδή του αρχηγού του κράτους. Δηλαδή έσωσε την έδρα του αρχηγού του Περών. Ενώ εδώ έγινε το αντίθετο, έγινε διακομωόδευση. Η Δήμητρα έσωσε τον ίδιο τον Παπαντρέου. Αν ο Παπαντρέου έζησε 6 μήνες, ήταν απαυτή. Θα και πεθάνει πριν 6 μήνες. Είναι λίγο τον ηγέτη, είναι δίπλα του 6 ολόκληρους μήνες. Μεσάνυχτα, μέρα, νύχτα, σε ένα κρεβάτι του πόνου δίπλα. Στοργικά, να τον αγκαλιάζει. Με μάγους. Ποιους μάγους? Δεν ξέρω τίποτα. Σκανδαλώδης είναι αυτά όλα. Δεν το πιστεύω. Η Δήμητρα είναι Αγία. Η Δήμητρα πια αφοσιώθη στο Θεό. Πουθενά άλλου. Γι' αυτό έφερα και την εικόνα της Παναγίας. Η Δήμητρα ανάβει καντήλια και προσεύχεται για την ψυχή του Ανδρέα
και για τη δική της πια ακεραιότητα. Εξάλλου, μην ξεχνάτε ότι η Δήμητρα απειλήθηκε. Εγώ Δήμητρα απειλήθη πρόσφατα. Γι' αυτό είμαι μαζί σου. Μη φοβάσαι. Είναι ο λαός μαζί σου, Δήμητρα. Τι σχέση έχουν όλα αυτά οι απειλές. Δεν μας πιάνουν τίποτα, Δήμητρα. Και σένα και μένα. Και οι δυο εθνικοί, Δήμητρα. Μαζί παρακαλώ, σου, Δήμητρα. ο λαός του ερωτοδικείου θα κρίνει για να περάσουμε αμέσως σε νέες τηλεφωνικές γραμμές. Παρακαλώ, σας ακούμε. Ναι. Παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Λυπάμαι πάρα πολύ για το θέμα που επιλέξατε απόψε. Εγώ πιστεύω ότι ένας άνθρωπος, εάν δεν αξίζει, δεν τον συζητάμε καθόλου. Όσο για σας που κατηγορείτε τη Δήμητρα ότι έβγαζε... Δεν την κατηγορούμε εμείς. Ναι, τέλος πάντων, ότι έβγαζε φωτογραφίες γυμνή και είπατε 2-3 φορές να τις δείξει ο κύριος Παπανδρέου. Εμείς δεν κατηγορούμε, ο κύριος Παπανδρέου. Ναι, μην ξεχνάτε ότι κι εσείς στην εκπομπή του κυρίου Τράγκα βγήκατε με τα μπουτια σας έξω. Δεν βγήκα γυμνή εγώ, κυρία μου. Βγάλατε τα φόρμα μπουτια σας. μακρύ τουαλέτα με ένα σκίσιμο. Όχι, με συγχωρείτε, τα μπουτια σας ήταν έξω. Άλλο τα μπουτια. Και τα είδε όλη η Ελλάδα. Ποια τα μπουτια τα δικά μου, είδε όλη η Ελλάδα. Ένα σκίσιμο πλαγίο. Όχι, δεν ήταν έτσι. Ήταν το design του φορέματος. Έτσι νομίζετε. Έτσι νομίζετε. Τα μπουτια σας ήταν έξω. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι πρόβλημα δικό σας. Όσο για τον αδελφό του, όταν πέθανε ο Παπανδρέου. Αυτό είναι το ερώτημά σας που έχετε να κάνετε για το design του δικού μου φορέματος. Αυτό σας απασχολεί, κυρία μου. Και είναι και εκτός θέματος. Να μιλήσετε όμως τον κύριο Παπανδρέου αν θέλετε κάτι να του πείτε. Όχι για το styling του δικού μου φορέματος που ήταν μια τουαλέτα του σίνεμα. Δεν είναι και το θέμα μας. Αν είχε μία ραφή και έδειχνε το πόδι. Κύριε Παπανδρέου. Ένα ωραίο πόδι, παρακαλώ. Παρακαλώ. Κύριε Παπανδρέου, εσείς θεωρείτε ότι έχει διαπράξει η κυρία Δήμητρα Λιάννη Παπανδρέου, σας κατηγορούν, που βγάλατε τη φωτογραφία στον αέρα. Ναι. Εσείς τι πιστεύετε, έχει διαπράξει ερωτικά αδικήματα? Πιστεύετε ότι είπα, έκανε... άλλος είναι στη βεράντα και άλλος είναι στην κρεβατοκάμαρα. Τι άλλο θέλετε, από αυτό δεν μπορώ άλλο να εξηγήσω περισσότερα. Μάλιστα. Για να περάσουμε, να μην περιμένουν. Έχει μπλοκαριστεί, κυρίες και κύριοι. Πήρε φωτιά σήμερα το τηλεφωνικό μας κέντρο για να αποφορτιστεί, λοιπόν, για να κάνουμε τα διαφημιστικά μας μηνύματα. Μείνετε στο ερωτοδικείο. Το σημείο θα ήθελα να πω ότι δεν κόβουμε τα τηλέφωνα, να μην κάνετε παράπονα. Δεν είναι τίποτα στημένο στο ερωτοδικείο. Εδώ η αλήθεια είναι γυμνή. Όλα εδώ αυτόρμητα. Τελικά νομίζω ότι θα βρεθώ κατηγορουμένη εγώ για να περάσουμε σε μια νέα τηλεφωνική γραμμή. Κυρία Μιχαλονάκου. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια για την εκπομπή. Ευχαριστούμε πολύ, και σε εσάς ιδιαιτέρως. Αλλά για μένα προσωπικά είναι ντροπή για μια ολόκληρη Ελλάδα να καθόμαστε να ασχολούμαστε με αυτή τη γυναίκα. Από εκεί και πέρα Μα είναι δημόσιο πρόσωπο, κυρία μου. Ορίστε. Είναι δημόσιο πρόσωπο. Έχει προκαλέσει. Ασχολείται όλος ο τύπος, τα δελτία ειδήσεων. Το ξέρω. Δεν θα ασχοληθεί το ερωτοδικείο για τα ερωτικά της αντικείμενα. Ήταν ο ηγέτης ο δικός μας. Εκείνος είχε οικογένεια. Εγώ δεν την κατακρίνω αυτή τη στιγμή. Δικαίωμά της και για τους έρωτές της και για την έγκυός της και για τα πάντα. Και επίσης ήθελα κάτι να διευκρινίσω. Ο κύριος Κατινάς είναι από την Άξο. Και βεβαίως. Ο πατέρα Κατινάς. Πέστε του, σας παρακαλώ, την καλησπέρα μου και εγώ είμαι από την Απίρανθο της Νάξου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ευχές σας στέλνει ο πατέρας Κατινάς. Ευχές και από μένα και συγχαρητήρια για την εκπομπή. Καλή σας νύχτα. Ο Εθνικός Στάρ ήρθε ως υπεράσπιση, αποχώρησε από το ερωτοδικείο. Τον έχει αντικαταστήσει ο μάρτυρας υπεράσπισης, ο Μίστερ Εθνικά Πόδια. Εθνικό Στάρ, κυρία Μιχαλονάκη. Εθνικό Στάρ. Με στέψαν, ο λαός. Πάει ο άλλος, τελείωσε. Υποσχέθη στο λαό ότι θα έρθει όχι με πεταλουδέ μάτια και όχι κραγιόν. Και ήρθε πάλι με μάτια, πεταλουδέ και με κραγιόν. Είναι ψεύτης! Δεν είναι το θέμα αυτό της εκπομπής μας. Είναι δικό μου θέμα όμως, συγγνώμη.
Συγγνώμη. Κύριε Σταυρόπουλε, είναι δικό μου θέμα. Έχετε κάτι άλλο να καταθέσετε για την απολυπωμένη, παρακαλώ? Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Παρακαλώ πάρα πολύ. Δείχνεις ποιος είσαι. Κύριε Βαγγελόπουλε, καθίστε στη θέση σας, παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Καθίστε σας παρακαλώ, κύριε Βαγγελόπουλε. Παρακαλώ, πάμε για διαφημιστικά μηνύματα. Πάμε για διαφημιστικά μηνύματα για να έχουμε μία τάξη. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Αλήτη με είπε. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Μούμιας Κλεοπάτρας. Στάθηκε και στέκεται στο πλευρό του Πρωθυπουργού. Τώρα να συμφωνήσει με τη Δήμητρα Λιάννη. Τι έκανε όταν ήταν 20 χρονών? Τη Δήμητρα Λιάννη την ήξερα πριν από 10 χρόνια. Δεν ανέχτηκα τη ιδιότητα αυτών των ανθρώπων των πολιτικών και των δημοσιογράφων που ενώ ζητάγανε να επέμβει η ίδια για να γίνουν υπουργοί, όταν δεν μπόρεσε, διότι μια γυναίκα, και μάλιστα σαν τη Δήμητρα, πάντα επηρεάζει. Αυτοί λοιπόν όλοι οι άθλοι, ας τους πω έτσι, κατηγορούσαν τη Δήμητρα γιατί δεν επενεύει να γίνουν υπουργοί. Εγώ έχω κουβεντιάσει με την, έχει πολιτικό μυαλό η κοπέλα. Κυρίες και κύριοι, σε μια ζωντανή εκπομπή συμβαίνουν αυτά. Τι να πούμε, είναι τα απρόπτα. Ο εθνικός Στάρ 97 αποχωρεί εντός. Σας παρακαλώ, κύριε Σταυρόπουλε, δεν είναι αυτό το θέμα μας. Ο διατηρών, ο επίμαχος Στάρ των αιώνων. Δεν ξέρω, η κυρία Δήμητρα Λιάννη είναι το ερώτημα. Είναι η αδιαφυσβήτητη ερωτική Στάρ του 97. Τι λέτε εσείς? Λέω η κυρία Δήμητρα Παπανδρέου. Ναι. Τι πιστεύετε, ότι είναι η αδιαμφισβήτητη Στάρ του 97? Όχι Στάρ, αλλά ανακάτεμα. Ανακάτεμα λέτε εσείς. Διότι εδώ εμπλέκονται κληρονομικά, πολιτικά, σκάνδαλα, απρέπειες κυβερνήσεως που δεν παρέλαβε τους φακέλους που έπρεπε να λάβει το κράτος, εκβιάζει το κράτος, δεν ξέρω με τι χρήματα εγκαταλείπει το χώρο που λέγεται Χήρα Παπανδρέου και γίνεται, δεν ξέρω τι γίνεται. Άρα έχει εξασφαλίσει το ταξίδι, το μυστηριώδες ταξίδι μετά το θάνατο του Ανδρέα Παπανδρέου. Ποιο ξέρει τι συνάλλαγμα και τι πράγματα βγήκαν εκτός Ελλάδος. Αυτό είναι το μεγάλο μυστήριο της υποθέσεως και παραμένει επίκαιρη και σήμερα και αύριο και για πολύ καιρό θα είναι επίκαιρη. Και πρωτοσέλιδο. Διότι υπάρχει και ο φόβος των εκβιασμών. Μάλιστα. Από τους ενόρκους, παρακαλώ, ποιος θα ήθελε να τοποθετηθεί? Θα ήθελα εγώ να γίνω υποστηρικτής της Λιάννης. Δεν ακούγεστε, έχετε μικρόφωνο. Το μικρόφωνο, παρακαλώ, το μικρόφωνο. Το εθνικής μας Στάρ απεχώρησαν, κακήν κακός, καλώς. Πάρετε τη θέση, παρακαλώ, θα πρέπει να πάρω τη θέση της υπεράσπισης της κυρίας Λιάννης, χωρίς αυτούς τους φανφαρονισμούς. Καθίστε εκεί. Και με όλο το σεβασμό θα πω την αλήθεια. Μάλιστα. Και θα δώσω την... Τι είναι αυτό που δίνετε? Σκητάλη για το μετά. Μάλιστα, καθίστε στη θέση σας και μετά θα υπερασπιστείτε την απολυπωμένη. Παρακαλώ από τους ενόρκους να τοποθετηθεί. Το μικρόφωνο δώστε στους ενόρκους, παρακαλώ, κύριε Άντωνη. Κυρία Πρόεδρος, ύστερα από αυτό δυνατά το γεγονός, να ακούει και ο κύριος Παπανδρέου. Ύστερα από αυτό το γεγονός, το οποίο δεν ξέρω, είναι, τι να πω, εν πάση περιπτώσει, εγώ ήθελα να τοποθετηθώ όσο αφορά το μεγάλο ηγέτη που όλοι λέμε τον αναντικατάστατο και χαρισματικό. Εγώ τους αναντικατάστατους και χαρισματικούς ηγέτες τους αναγνωρίζω σε 2-3 πράγματα. Πρώτον, αφήνουν πολιτικό έργο, μεγάλο. Δεύτερον, απαλύνουν το λαό πραγματικά και πορεύεται με πιο αλαφρυμένες πλάτες. Τρίτον, αυτοί οι άνθρωποι όταν φεύγουν έχουν προσφέρει τέτοιο κοινωνικό έργο που αυτό τους ονομάζει μεγάλους και όχι τα μεγάλα στόματα των ανθρώπων. Μετά στον κύριο Άντωνη, δεν ξέρω πώς τον λένε, στον κύριο Αθανασίου, ο οποίος είπε ότι η Εκκλησία, η προσευχή της Εκκλησίας είναι λευκή μαγεία. Αυτά τα μηνύματα, κύριε, με συγχωρείτε, δεν είναι έτσι πώς τα λέτε. Θα πρέπει να μάθετε λοιπόν τι σημαίνει προσευχή καταρχήν. Έτσι. Είναι ευκτική κατάσταση της διανοίας.
Πάντοτε το λευκό... Και είναι αγιαστική κατάσταση. Ακούστε κάτι. Λοιπόν. Πάντοτε το λευκό διέχεται από φως. Οτιδήποτε φωτεινό είναι και λευκό. Δεν μιλάμε για μαύρο. Μιλάμε για φως τώρα ή για προσευχή, για να ξέρω. Ορίστε. Το φως είναι μια κατάσταση άλλη. Δεν ακούγεστε, δεν έχετε μικρόφωνο. Έβαλατε μικρόφωνο. Το έβαλα. Να πούμε όμως, να κάνουμε μια διευκρίνηση. Όταν μιλάμε για φως, μιλάμε για λευκό. Δεν μιλάμε για σκοτάδι. Και όταν μιλάμε για εθνικό το φως, κύριε, είναι ο Χριστός. Μιλάμε για προσευχή, για Χριστό, για Θεό κλπ. Μιλάμε να γίνει και απαραίτητη, παρακαλώ, να γίνει και απαραίτητη διευκρίνηση. Όταν μιλάμε, παρακαλώ κύριε Άντωνη, παρακαλώ. Να ξέρουμε τι λέμε. Κύριε Άντωνη, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Θα μιλάμε όλοι μαζί, τι πιστεύετε? Όχι, μια διευκρίνηση δεν ήξερα. Και δεν αφήνετε να κάνουμε και την απαραίτητη διευκρίνηση, διότι αποχώρησε. Θα πούμε ότι εθνικό στάρ για το ερωτοδικείο είναι ο αδιαφυσβήτητος εθνικός στάρ, ο κύριος Ανδρέας Ευαγγελόπουλος, ο οποίος αποχώρησε από το ερωτοδικείο και από τη θέση της υπεράσπισης. Παρακαλώ. Και συνεχίζω θα ήθελα όχι να μην συνεχίσετε επί του θέματος. Είναι μια ερωτική δίκη. Επί του θέματος, σας παρακαλώ, κύριε. Επί του θέματος, κυρία Πρόεδρε, τώρα. Όσο αφορά την κυρία Λιάννη Παπανδρέου, νομίζω ότι μοιάζει λίγο με τη Μεσσαλίνα, κυρία Πρόεδρος, η οποία αναρριχήθηκε στην εξουσία κατακρεουργώντας όλους όσους βρήκε στο πέρασμά της, με ένα τεχνιέντος τρόπο πολύ έξυπνο. Και, εν πάση περιπτώσει, εάν αυτή η κυρία είναι πνευματική, μακάρι να είναι, το εύχομαι, αλλά εάν όμως είναι, τα έργα της θα πρέπει να το αποδείξουν αυτό. Κυρία Λιάννη Παπανδρέου, πρέπει να τα αποδείξουν τα έργα σας. Σκεφτείτε λίγο πώς κινείστε. Εγώ αυτά έκανα. Ευχαριστώ. Επί του θέματος. Όχι, σας παρακαλώ, θα σας δίνετε, κύριε Άντωνη. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Επί του θέματος θα σας δοθεί. Ό,τι θέλει θα λέει ο καθένας, κυρία Πρόεδρε. Σας παρακαλώ, θα σας δοθεί ο λόγος από την έδρα. Το έχετε αντιληφθεί αυτό? Δεν είστε προσκεκλημένος. Παρακαλώ. Παρακαλώ, σε μια νέα τηλεφωνική γραμμή. Σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Δεν σας ακούω καλά όμως. Ακούγομαι τώρα? Ελάχιστα. Εσείς ακούγεστε πολύ καλά. Σας ακούμε ναι, πολύ εγώ καλά. λίγο σας ακούω. Καταρχάς, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία μου. Νομίζω ότι το σημερινό θέμα που έχετε επιλέξει, είτε εσείς είτε ο κύριος Παπανδρέου, δεν νομίζω να είναι σωστό, γιατί το άτομο το οποίο δικάζεται σήμερα δεν είναι στην αίθουσα να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Θα ήθελα να κάνω 3 ερωτήσεις. Είναι μια απάντηση όμως αυτή η ερωτική δίκη, η οποία είναι σχηματική βέβαια, ναι, για τις προκλήσεις, τα τερτύπια και τις συμπεριφορές της κυρίας Δήμητρας Λιάννη. Ναι, η οποία έχει αναπαραχθεί η συμπεριφορά της μέσω των δημοσιευμάτων, του τύπου, των μίντια και προκαλεί συνεχώς. Ναι. Θα θέλω να κάνω μία ερώτηση στον κύριο Παπανδρέου. Σας ακούει ο κύριος Παπανδρέου. Αυτό το θέμα μήπως γίνεται επειδή ο κύριος Παπανδρέου, ο Ανδρέας Παπανδρέου, δεν τον δέχτηκε ποτέ σαν αδελφό του και τον έχει ενοχλήσει τόσο πολύ? Θα μπορούσε να μου απαντήσει? Θα σας απαντήσω. Ένα το ερώτημα παρακαλώ. Η τηλεθεάτρια ρωτά γιατί είστε αρνητικός απέναντι στην κυρία Δήμητρα Λιάννη, επειδή ο Ανδρέας, ο αείμνηστος Ανδρέας Παπανδρέου, δεν σας δέχτηκε ποτέ σαν αδελφό του. Δεν είναι αυτό το θέμα. Το θέμα είναι απλό. Ότι ένας άνθρωπος άρρωστος έγινε όργανο εκμεταλλεύσεως. Αυτό είναι το απαράδεκτο της υποθέσεως. Τον εκμεταλλεύτηκαν όχι μόνο η κυρία Λιάννη, αλλά όλο η παρέα και του Πασόκ και εκτός Πασόκ και εντός του Πασόκ. Άνθρωποι, το στενό χώρο του Ανδρέα Παπανδρέου έγινε εκμετάλλευση κατά τρόπον απαράδεκτο και με πρωταγωνίστρια την ίδια την κυρία Λιάννη σαν διευθύντρια του ιδιαίτερου γραφείου του Πρωθυπουργού. Δηλαδή, ό,τι έλεγε έπρεπε να γίνει, έστω και αν είναι αλήθεια ή ψέματα από τον Πρωθυπουργό. Δηλαδή, ήταν κυβερνήτης. Ναι, το άλλο ερώτημα. Ναι, όχι, στον κύριο Παπανδρέου θέλω να απευθυνθώ. Εσείς γνωρίζατε πολύ καλά τον αδελφό σας. Πιστεύετε δηλαδή ότι ο αδελφός σας δεν θα ήταν σε θέση να τα έχει καταλάβει όλα αυτά και θα βάδιζε στη ζωή του να αφήσει κάποιο όνομα πίσω καλό, ή με τη σύζυγο που επέλεξε θα ήθελε αυτή τη στιγμή η μνήμη του? Εμποδίζει. Δεν σας άκουσα.
Συγγνώμη, παρακαλώ. Quiero το δίκτυο. Βλέπετε ότι μιλάμε στους τηλεθεατές. Εκτυπήθη. Δεν επενέβησα. Έπρεπε να λάβει το μέρος μου. Σας παρακαλώ, κύριε. Να υπερασπιστώ την κυρία Γιάννη και έφαγα ξύλο. Σας παρακαλώ. Γιατί? Επειδή είμαι υπερασπιστής, δεν μπορώ να υπερασπιστώ τη μεγάλη κυρία Δήμητρα Γιάννη Παπανδρέου που βλέπετε το πρόβλημα. Με συγχωρείτε, αυτό είναι θεατρινισμό. Να υποβάλλετε μήνυση, σας παρακαλώ. Γιατί με διώξατε, εγώ θα κάτσω εδώ, δεν μπορεί να κινήσει κανένα. Εδώ είμαστε ερωτοδικείο, δεν είμαστε δικαστήριο, κυρία μου. Όχι μπροστά στο μικρόφωνο, παρακαλώ. Παρακαλώ. Στην κάμερα. Καθίστε κάτω. Κυρίες και κύριοι, συμβαίνουν αυτά σε ζωντανές εκπομπές. Να παρακολουθήσουμε την τηλεθεάτριά μας όμως τι έχει να μας πει ακόμα. Έκλεισε η γραμμή. Παρακαλώ. Εγώ είπα θα ήθελα, κύριε Σταυρόπουλε, να ανακαλέσετε τις Ύβρις. Ήταν επίσημος προσκεκλημένος ο κύριος Ευαγγελόπουλος και επίσημος υπερασπιστής. Και αυθαίρετα πήρατε τη θέση. Εγώ δεν έβρισα. Ένα λεπτό, πάρτε το μικρόφωνο. Εγώ... Και καταγγέλλετε ότι βάφεται ο κύριος Ευαγγελόπουλος. Εγώ δεν έβρισα. Εγώ ξέρω... παρακαλώ. Με συγχωρείτε. Εγώ ξέρω ότι είχε υποσχεθεί στον ελληνικό λαό ότι τέρμα το μακιγιάζ, τέρμα το χείλι και δάκρυα. Γιατί κορκοδίλια, ψεύτικα. Ο κύριος παρουσιάζεται πάλι με τα μάτια Κλεοπάτρα. Αυτό είπα. Μα εσείς δεν και είστε αυτός με χτύπησε. Με χτύπησε εμένα. Εγώ τι έκανα. Αυτός είναι ο ψεύτης όλης της υποθέσεως. Εγώ τι έκανα. Εγώ υπερασπίζομαι την κυρία Δήμητρα Γιάννη. Παρακαλώ. Έχω μια σύσταση. Να βαφτείτε κι εσείς πάλι για να το αποδώσετε το χτύπημα. Εγώ δεν είμαι πούστης. Εγώ δεν είμαι πούστης. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να εκλείπουν τέτοιοι χαρακτηρισμοί και να αποχωρήσετε τις αιθούσεις, παρακαλώ, κύριε Σταυρόπουλε. Παρακαλώ, να αποχωρήσετε τις αιθούσεις. Από τους ενόρκους, ποιος θα ήθελε να... Το μικρόφωνο όμως δεν έχουμε. Όχι, η κυρία Κουφοπούλου έχει τοποθετηθεί από τους ενόρκους, τα παιδιά, οι κύριοι. Ποιος θα ήθελε να τοποθετηθεί. Θα ήθελα να πω ότι η κυρία Παπανδρέου δεν απογοητεύεται ποτέ με τις ερωτικές εμπειρίες. Όταν κάποτε τελειώνει κάποια ερωτική εμπειρία, κατευθείαν βρίσκει κάποια άλλη. Δεν έχει σταματημό, δεν έχει απογοήτευση ποτέ αυτή η γυναίκα. Παρότι δήλωσε ότι έκλεισε ως γυναίκα. Δεν έχει απογοήτευση ποτέ αυτή η γυναίκα, τέλος πάντων. Τι γίνεται. Δηλαδή το θέμα που εξετάζουμε... Μέχρι πότε θα ερωτεύεται, μέχρι 100 χρονών. Πιστεύετε ότι η κυρία Δήμητρα Λιάννη είναι ένα ερωτικό-σεξουαλικό φαινόμενο? Μάλλον κάτι τέτοιο γίνεται. Αυτό θέλω να πιστεύω. Μάλιστα. Και αυτό δείχνει τη γνώμη του. Για να περάσουμε στους τηλεθεατές μας και πάλι, γιατί το κοντρόλ έχει ανάψει φωτιές στο τηλεφωνικό κέντρο, με ειδοποιούν από το κοντρόλ. Παρακαλώ, σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καταρχήν θα ήθελα να μιλήσω με τον κύριο Γεώργιο Παπανδρέου. Σας ακούω, κύριος Παπανδρέου. Ναι, ευχαριστώ. Λοιπόν, κύριε Παπανδρέου, είπατε προηγουμένως ότι εκμεταλλεύτηκαν όλοι τον Ανδρέα Παπανδρέου. Ο κύκλος της Δήμητρας εννοώ. Λοιπόν, θα ήθελα να πω το εξής, ότι όταν εγώ και ο ελληνικός λαός ψήφιζε τον Ανδρέα Παπανδρέου για πρωθυπουργό, ψήφιζε έναν άνθρωπο με μεγάλη διορατικότητα, έναν άνθρωπο έξυπνο, έναν άνθρωπο που δεν θα του επέτρεπα εγώ σαν ψηφοφόρο του, να τον ξεγελάσει μία γυναίκα, γιατί υποτίθεται ότι ήταν περπατημένος, έξυπνος και μάγκας. Και από τη στιγμή που όταν έκανε δεσμό με τη Δήμητρα Λιάννη, είχε σώα στα σφρένας, δεν είχε ούτε ασθένεια ούτε τίποτα, ήταν υπεύθυνος για τις πράξεις του. Και δεν πιστεύω ότι ήταν τόσο τρομερό θηλυκό η Δήμητρα για να μπορέσει να τον τυλίξει με αυτόν τον τρόπο που λέτε. Άρα και εκείνος είχε τις ευθύνες. Ναι, αλλά κάνετε πολλά ερωτήματα και δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Ποιο είναι το ερώτημά σας? Το ερώτημα μου είναι ότι έκαμε όλοι το ανάθεμα στη Δήμητρα. Γιατί ρίχνετε το ανάθεμα στη Δήμητρα? Πρώτον ερώτημα. Ποιαν εκμεταλλεύτηκε τον Ανδρέα Παπανδρέου? Το είπα πριν αυτό. Δεν τον εκμεταλλεύτηκε, μάλλον ο Ανδρέας έπρεπε να έχει τη διορατικότητα. Μέχρι της μαγείας μες στο σπίτι εγκαταστάθη. Μια στιγμή, κύριε Παπανδρέου, μια στιγμή. Μα πού βρίσκεστε, τόσο αφελείς είστε? Δεν είμαι καθόλου αφελής. Τόσο αφελής ήταν διευθύντρια του πολιτικού γραφείου. Εκυβέρνησε την Ελλάδα δια τηλεφώνου. Τι άλλο θέλετε? Συγγνώμη, μιλάτε για μετά το γάμο. Για μετά το γάμο μιλάτε, λέει η τηλεθεάτριά μας. Μετά το γάμο ήρθε το θέατρο μπροστά για να αποκαλυφθεί το άλλο θέατρο της υποθέσεως. Κύριε Παπανδρέου,
Εγώ, κύριε Παπανδρέου, δεν μιλάω για μετά το γάμο που είχε γίνει τελεσίδικο πια. Μιλάω για το δεσμό τους. Όταν ο Ανδρέας είχε σώα στα σφρένας. Λοιπόν, γιατί εκείνος δεν είδε ότι η γυναίκα αυτή πήγε να τον ξεγελάσει. Εγώ δεν την υπερασπίζω, γιατί δεν είμαι και καμία περιοπής γυναίκα. Αλλά έπρεπε ο Ανδρέας να καταλάβει το ποιόν της, γιατί εγώ τον ψήφισα για έξυπνο άνθρωπο. Για να με κυβερνήσει και όχι να τον κυβερνήσει μια γυναίκα. Έπρεπε να καταλάβει, λέει η τηλεθεάτρια, η Δήμητρα, το ποιόν της, γιατί ήταν και αρκετά έξυπνος και διορατικός πολιτικός. Ο Ανδρέας Παπανδρέου μετά την εγχείρηση ήταν μισός άνθρωπος. Μα την εγνώρισε πριν την εγχείρηση. Δεν συγχωρώ τη Δήμητρα Γιάννη, διότι εκμεταλλεύτηκε αυτόν τον άνθρωπο μέχρι θανάτου. Αυτή είναι η απάντηση. Ναι. Έτσι είναι. Λοιπόν, ανεξάρτητα αν αυτή η γυναίκα έχει δημιουργήσει σκάνδαλα και θέλει να είναι στην επικαιρότητα κτλ. Μην ρίχνουμε όλο το ανάθεμα. Της δώσαμε και εμείς το δικαίωμα. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία, για τη συμμετοχή σας. Παρακαλώ, θα ήθελα να αποβληθεί σε αυτό το σημείο ο κύριος Σταυρόπουλος της αιθούσης, διότι γελιοποιείτε, κύριε Σταυρόπουλε, τα θεία. Έχετε βάλει φωτογραφίες, βλέπετε αγίους από ό,τι μπορώ να διακρίνω καλά. Με την Παναγία μαζί με την κυρία Δήμητρα Λιάννη. Δηλαδή στο μεγάλο έργο της για την προστατεύει. Πάτερ, τι θέση παίρνετε σε αυτά τα πράγματα. Η κυρία Λιάννη, το βιβλίο που θα δείτε σε λίγο που γράφει όλη της τη ζωή, τους πόνους. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, θα ήθελα... Τα βάσανα που πέρασε δίπλα στο μεγάλο μας ηγέτη, τον Ανδρέα Παπανδρέου. Πέρασε πάρα πολλά. Παρακαλώ, μην μιλούν οι ένορκοι όλοι μαζί. Το εισπράττει το τηλεοπτικό κοινό και δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Θα ήθελα να αποχωρήσει τις αιθούσεις ο κύριος Σταυρόπουλος. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ο εθνικός στάρ, ο κύριος Ανδρέας Ευαγγελόπουλος, ήταν και ο επίσημος υποστηρικτής, η επίσημη υπεράσπιση της απολιπομένης. Αυθαίρετα και ευνίδια μπήκε ο κύριος Σταυρόπουλος. Ο εθνικός στάρ 97, κύριε Ερωτοδίκη. Κύριε Σταυρόπουλε, τι νομίζετε, ότι θα μας χαλάσετε την εκπομπή? Πάμε παρακαλώ να δούμε τι έχουν να πούν οι επώνυμοι για την κυρία Δήμητρα Λιάννη. Εγώ πιστεύω ότι είναι σοβαρή, δεν είναι έτσι η κυρία Λιάννη όπως την εμφανίζουν. 2-3 φορές που έχω συναντηθεί, μου μίλησε με αγάπη, με καλοσύνη. Δεν είδα έναν άνθρωπο που πάει να εκμεταλλευτεί την ιδιότητα ότι είναι γυναίκα του Πρωθυπουργού. Είδα έναν άνθρωπο καλοπροαίρετο, συζητήσιμο, κατάφερε και εκτόπισε από την αυλή του Ανδρέα τους επιγόνους, είναι σύζυγος του Παπανδρέου. Γιατί να μην βγει βουλευτής, δηλαδή κάποιοι το λένε ως αρνητικό. Εγώ στήριξα πολύ τη Δήμητρα Λιάννη όταν έγινε αυτή η φοβερή επίθεση σε αυτή τη γυναίκα χωρίς να την ξέρω. Είμαι από τους ανθρώπους που έχω μια συμπαθητική φιλία μαζί της. Δίνει καθημερινά μια μάχη, όπως δίνουν όλες οι γυναίκες που έχουν ένα τόσο σπουδαίο άντρα. Η κυρία Λιάννη προσπαθεί να ζήσει τη ζωή της όπως αυτή ξέρει και δεν νομίζω ότι προλιάνει το έδαφος για να βγει στην πολιτική. Μάλιστα. Από τους ενόρκους παρακαλώ, τα παιδιά εκεί, οι σπουδαστές μας, τα νέα παιδιά πώς αντιλαμβάνονται κάποια πράγματα της πολιτικής μας ζωής που προκαλούν το δημόσιο αίσθημα. Θα ήθελα να ρωτήσω την νέα υπεράσπιση κάτι της κυρίας Λιάννης, Λιάννη μάλλον. Τον κύριο Παπανδρέου θα ήθελα, γιατί δεν υπάρχει επίσημη υπεράσπιση. Τον κύριο Παπανδρέου να ρωτήσετε, ο οποίος είναι και συγγενής και ο οποίος είναι και ο κατήγορος σήμερα σε αυτή την ερωτική διαδικασία. Ρωτήστε με, να τα παρακαλώ. Πώς κρίνετε τη στάση της κυρίας Λιάννη, την οποία είδαμε όλη η Ελλάδα πριν κάποιους μήνες να σπαράζει πραγματικά σε κηδεία το αείμνηστο του Ανδρέα Παπανδρέου, και τώρα που βλέπουμε όλα αυτά τα δημοσιεύματα που τη φέρουν ερωτευμένη με έναν άνθρωπο 10 χρόνια μικρότερό της. Θα απαντήσω στην ερώτηση του αγαπητού του ενόρκου. Από εδώ και πέρα ή παίζει το ρόλο της εύθυμη χείρα του Λέχαρ. Η εύθυμη χείρα του Λέχαρ. Καταπληκτικό. Πράγμα που δεν με απασχολεί. Πατέρ Κατινά, θα ήθελα να σχολιάσετε κάποια πράγματα. Τα συμβάντα. Με συγχωρείτε. Ναι, παρακαλώ. Με συγχωρείτε.
Εάν η κυρία Λιάννη λεγόταν μόνο Λιάννη, δεν θα πείραζα. Αλλά λέγεται και Παπανδρέου. Θα έπρεπε τουλάχιστον να σέβεται αυτό το επώνυμο, τίποτα άλλο.